Βίσλα είναι μια ομάδα που έχει πολύ μεγάλη ιστορία στο ποδόσφαιρο. Πρωταθλήτρια μιας χώρας που έχει πολύ μεγάλη ιστορία στο ποδόσφαιρο. Και είναι απόλυτα φυσιολογικό για τις χώρες όπως είναι η Πολωνία και ομάδες όπως είναι η Βίσλα, για τους φίλους της ομάδας, ότι είναι φαβοροί όταν έχουν να αντιμετωπίζουν μια ομάδα από την Κύπρο. Από την άλλη πλευρά, οι επιτυχίες της ομάδας μου τα τελευταία χρόνια όσον αφορά τα ευρωπαϊκά παιχνίδια είναι αυτές που δίνουν την αυτοπεποίθηση και την πίστη ότι το ΑΠΟΕΛ μπορεί να προκριθεί στην επόμενη φάση. Σίγουρα περιμένω ένα δυνατό παιχνίδι, καλό παιχνίδι, σε ένα εκπληκτικό γήπεδο μπροστά σε ποδοσφαιρικό κοινό, και οι δύο ομάδες έχουν πολύ μεγάλη διάθεση να παλέψουν για την πρόκριση στις ομίλους του Champions League και σίγουρα περιμένω ένα καλό παιχνίδι μεταξύ δύο καλών ομάδων. Και να πω ότι ο Μάρτσιν Ζεβλάκοβ και ο Κάμιλ Κοσόφσκι είναι δύο παιδιά που έχουν γράψει το όνομά τους με χρυσά γράμματα στην ιστορία του ΑΠΟΕΛ. Είναι δύο παιδιά που συμμετείχαν και βοήθησαν την ομάδα μου στη μεγαλύτερη επιτυχία της ιστορίας της. Και είναι δύο παιδιά που θα μείνουν για πάντα στις καρδιές όλων των ΑΠΟΕΛιστών. Η ομάδα που το 2009 ήταν στους ομίλους του Champions League ήταν πραγματικά μια πολύ δυνατή ομάδα. Και αυτή η ομάδα που έχουμε σήμερα προσπαθεί να το επαναλάβει. Είμαστε καλή ομάδα, έχω καλούς ποδοσφαιριστές, όμως μπροστά μας είναι ένας πολύ μεγάλος στόχος.